Αεροπλανικό. Κατεβήκαμε κάτω στο ΣΥΡ. Μέσα ήταν Παγί. Βίντεο. Είναι πολιτισμένη. Μωρέ, ήταν κουρασμένοι. Είχαμε μοιραστεί 6-5 φυσικά, αλλά τελικά πήγα μόνο. Έχει κλάσει το γέρο. Έχει ανεβάσει πίσω. Ρε, μην καπεληθείς ρε. Και σφουγγαρίσει. Και η ώρα σου πηγαίνει στα 4. Κοίτα και την ώρα, στα 4. Στράτο για σένα είναι. Έλα αρχηγέ, για βάλε και το σκούφο σου. Για τραγούδισέ το. Να σου σούρω μέσα στην εβδομάδα. Το θέμα είναι να το τραγουδήσεις. Δεν φαίνεται. Μα χωρίς τραγούδι δεν γίνεται χωρίς τραγούδι. Έτσι. Ναι, τραγούδα το κιόλας. Καλό και εγώ έτσι μόνο. Να. Το χαρακτηριό σκάλα, καλά, εντάξει. Τι άλλο θα μπει σήμερα. Για να σε λέει, φανταστεί να βάλει. Δεν βγάζει το YouTube τόσο πολύ, δεν το ανεβάζει.